έλα. Καλό που θα είναι όλα. Έπαιξε. Αξίζουν τα λεφτά, Έλα εδώ, πού πας. Αυτό πολύ βαρύ. Δεν σηκώθει από εκεί, γιατί θα έπαιξε. Ο παππούς δεν μπορεί να σηκωθεί. Όπα! Αν τα ακούσει κανένα λίγο τραγούδι. Μας τα μπέρδεψες, Χρύσα. Έχουμε κοφές. Πάνε στη Μαρία, στέλνει Μαρία. Πάει στη Μαρία. Κοίταξε να σου πω. Να σου πω. Ζεμπέγικο ποιος ήτανε? Δεν κλείνει η βραδιά χωρίς ζεμπέγικα. Βραδιάζει πάλι σήμερα. Βραδιάζει. Έρχεται η ώρα η δικιά μου. Αυτή που σαν πουκάμισο ταιριάζει. Είναι και το πώς το πονάει το κάτω για έναν κομμάτι. Βραδιάζει. Αυτό το χάσει. Αχ, παγώνει. Ποιος θυμάται πάνω? Δεν το αντέχω το πρωί. Με τους κυρίους τα καστήρια τους σφιγμένους. Δεν είναι τώρα πώς ζήγω. Γιώργο, έχεις φέρεις μέσα. Ρε Γιώργο, μην περνάς μες στη μέση. Με τους παράνομους και τους αδικημένους. Άλλο καψούλ δεν έχεις, το λέω δηλαδή. Δεν είναι για. Γιατί βλέπω ότι πίσω δεν χωράει το καθένα. Είναι πίσω το καθένα. Δεν είναι για. Όπα. Δεν νομίζω να είναι για. Κάποια μόνα, να είναι μας γείτονα. Πώς μπερδεψάμε και κάνει και αν θέλετε. Πώς το κομμάτι να πούσουν. Βραδιάζει πάλι σήμερα, βραδιάζει. Και Θα κάνουν τηλέφωνο που είναι και πάλι δεν καπάει. Το πάρω το τηλεφωνό και τα άφησε στη σπίτι. Ο φίλος λέει και τα άφησε εδώ. Μέχρι που να τελειώσει η μαμά. Τώρα θα με βγαίνει. τέτοια ώρα θέλω να πεθάνω. Δεν ξέρω πάνω που χαρίζοντα. Βραδιάζει. Παιδί της νύχτας μια ζωή. Δεν το αντέχω το πρωί. Με τους κυρίους. Κάτσε στο μπαλκόνι σαν αυτές τις θείες που κοιτάνε από πάνω. Κατέβα κάτω ρε. Τι κάνεις? Εγώ τη νύχτα μόνος Κάνει Βασιλιά με τις στάρτες. Ψήνει το φαγητό, τι λέει ρε, ψήνει το φαγητό. Όχι ρε, το μωρό κοιμάται. Η βαφτισινιά την έχουμε πάνω. Πού την άφησε εδώ? Πού είναι η γονείς? Γονείς της έφυγα. Ναι. πάλι σήμερα βραδιάζει. Και έρχεται η ώρα. Αναστασία θα την πείτε. Αναστασία Μαρία.